Για αύριο Σάββατο προβλέπεται ηλιοφάνεια σε ολόκληρη τη Η χώρα. θερμοκρασία θα κυμανθήσει ψηλά για την εποχή επίπεδα. Την Τρίτη ο υδράργυρος θα σημειώσει άνοδο. Ψηλές θερμοκρασίες θα συνεχιστούν μέχρι και αύριο Τετάρτη. Για αύριο Πέμπτη προβλέπεται ηλιοφάνεια σε όλη τη Ευχάριστα χώρα. τα νέα για το τριήμερο με άνοδο της θερμοκρασίας και εξασθένηση των ανέμων. Προβλέπεται ηλιοφάνεια σε όλη τη χώρα. Για αύριο Σάββατο προβλέπεται ηλιοφάνεια σε ολόκληρη τη χώρα. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Θες να πάμε μια βόλτα σε μια χώρα μαγική όπου όλοι διασκεδάζουν, λένε πως είναι και ειδικοί. Μ' αν γελάσεις έχεις χάσει, λέει ο κανονισμός. Κι αν τολμήσεις να χορέψεις, σ' απειλεί ο αποκλεισμός. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις